Μισό λεπτό. Εδώ θα δούμε το Quick Mix, το DJ Blend. Αλλά κοιτάξτε. Ακούτε τίποτα? Μέχρι κάπου εδώ. Μετά ξανά τα ίδια. Βλέπετε? Εδώ τα ηχεία μια χαρά. Εδώ ο ήχος εκεί πέρα. Εδώ πέρα. Και μετά ξαναρχίζει ο ήχος. Δεν ξέρω γιατί στο μπούτσο γίνεται αυτό. Επίσης, μπορεί να κατάλαβα. Μπορεί ο ήχος να είναι έξτρα, γιατί κοιτάξτε τι λέει εδώ. DJ Blend Sexy Mix with Sound. Ευχαριστώ πολύ αν έχει και ήχο. Εγώ το βάζω μόνο για το βίντεο. Αυτό μάλλον έπρεπε να λέει στα αγγλικά. Μερικές φορές έχει ήχο, μερικές φορές όχι. Αυτό όμως κοιτάξτε, with sound. Εντάξει, αυτό ήθελα να δούμε. Γεια σας.